Μιλάμε για μεγάλη κόντρα. Μεγάλη κόντρα. Λοιπόν, πρέπει να σας πω, σε λίγο θα κάνουμε link εκεί, γιατί θα γίνει ένας αγώνας για να λυθεί πλέον αυτή η παρεξήγηση. Ποιος θα είναι τελικά αυτός που θα έχει το καρότο, ποιος αυτός λοιπόν θα τα καταφέρει. Θα δείτε την κόντρα, μια και είναι ο Γιώργος Ολυρώνης, ο δικός μας ο ρεπόρτερ. Πριν όμως, σας παρακαλώ, πού θα πάμε? όχι, δεν είναι τυχαίο αυτό που κάναμε. Εμείς δεν θέλαμε να γίνει αυτή η κόντρα. Προσπαθήσαμε να την αποφύγουμε και στείλαμε στην Αμερική τα δύο καρότα. Από τα δύο χωριά. Εκεί υπάρχει μια γυναίκα που θεωρείται η βασίλισσα του καρότου. Η Ρωμάνα. Ρωμάνα Ζαουάρτη. Ρωμάνα Ζαουάρτη. Δεν θυμάμαι στην Καλιφόρνια, δεν ξέρω πού. Αλλά τη στείλαμε τα δύο καρότα. Η γυναίκα σε όλο της το σπίτι τα πάντα είναι με καρότο. Δείτε στο βίντεο, παίρνει τα δύο καρότα και λέει: δεν μπορώ να διαλέξω. Και τα δύο είναι τέλεια. Βρείτε τα μόνοι σας. Παρακαλώ. Καροτόσπιτο. Hello, my name is Romana. Welcome to Carrotland in Newport, Rhode Island. I have the largest collection in the world. I have carrots made from all different subject matter from all over the world. My collection consists of anything from paintings, ceramic, mugs, license plates with carrot written on it, custom-made carrots by different artists throughout the world. Perfect carrot should be about 10 inches long, beautiful greens, fresh, not wilted, and just be totally sweet and crunchy. I am an expert on carrots, and after receiving carrots from Kalithea and Neo Horaki, I've decided that they're both fabulous. Ούτε η βασίλισσα του καρότου δεν μπόρεσε να ξεχωριστεί ποιο είναι το καλύτερο καρότο. Γιώργο Λυρώνη, καλησπέρα.